Δεν είναι εύκολη δουλειά να είσαι ποιητής. Όλοι νομίζουν ότι είσαι αητός, ότι θα τους παράσχεις ατάκες να λένε στα κορίτσια τους έτσι χωρίς αντάλλαγμα. Ούτε λίγο μάτι, ότι διανοίξεις το δρόμο προς τα κρυφά και σίγουρα ατίμητα μέλη της λογοτεχνίζουσας πιτσιρίκας. Που τους σνομπάρει και θα εγκατασταθούν στο σπίτι της στο λόφο με τα 26 δωμάτια. Χα! Αλλά το τίμημα για να έχεις προσωπικότητα είναι μεγάλο. Όποιος την έχουν ξέρουν, οι άλλοι θα διαφωνήσουν. Χρειάζονται χρόνια απραξίας, μια αίσθηση μουδιάσματος των ηθικών επιταγών, όπου το υποσυνείδητο θα αποδίδει τα διδάγματα από τη μαζοχιστική απόλαυση της δασκάλας στο δημοτικό να σε χτυπάει με το χάρακα και χρονικές συνιστώσεις στην κατάσταση του ονείρου με ταξίδια ανακάλυψης του εαυτού σου, του κόσμου και άλλων κόσμων, σαν το Δάντη με το Βυργίλιο. Πίσω από αυτό το θάμνο ήταν ένα από τα πνεύματα της περιοχής με τα οποία πρέπει να έχω συχνές συνεδρίες, όπως οι αυτοκράτορες με τους στρατηγούς τους. Αλλά η σκοπή μας είναι αποχωρισμένη από αναγνωρίσιμα σημεία αναφοράς. Οι ενιακές σχέσεις έχουν πάρει μια διαφορετική τροπή και υποβάλλουν μια άλλη θέση της πραγματικότητας, όπου πρέπει να εγκαταλειφθεί κάθε χρηστική εκτίμηση σαν προσδοκία. Γι' αυτό έχετε ακούσει να πεθαίνουν οι ποιητές στην ψάθα, ενώ δεν φαίνεται να τους αναγκάζει κάποιος. Πεθαίνουν από δίψα ακριβώς στην κήτη που αναβρίζει το πιο κρύο νερό, μη καταδεχόμενοι να απαρνηθούν την ιδέα της πνευματικής τους υπόστασης σε καπιταλιστικές εικόνες αυθονίας. Τα μάτια τους σκέφτονται την τελευταία συζήτηση με την πιο αιθέρια μούσα και την έκσταση της προδοσίας τους όταν χάλασαν την αρμονία που ανέβαινε σαν ύμνος προς τους θεούς για να διαδηλώσουν την μετριοφροσύνη τους σαν αδιαπραγμάτευτη.